Heute sind wir wieder unterwegs in Wagrain bei der Roten Acht mit meinen 2 Kids und werden wieder die Pisten schwimmen. Άνοιξη λούδιασε, ο χειμώνας έφυγε. Καλοκαίρι μύρισε, οι κοπούλες έρχονται. Κλείσανε οι παιδικοί, θάλασσες μας δέχονται. Πάμε κατασκήνωση και τρελίτσες κάνουμε και μπανάκια έχουμε, δελφίνακια είμαστε. Εκδρομούλες στο βουνό και στο δάσος κάνουμε. Λουλουδάκια κόβουμε, σ' όλους τα χαρίζουμε. Βότανα μαζεύουμε για να τα ξερανούμε. Για να κάνουμε μ' αυτά νοστίμα πολλά ζεστά, το χειμώνα που έρχεται να μην αρρωστήσουμε. Καλούδες όμορφες στα χεράκια έρχονται. Αγελάδες στη σειρά μας κοιτάνε σκεφτικά. Το πρωί στην έξοχη χαρούμενη η μουσική.